θέλουμε, κύριε Μουρούτη, αφού σας καλημερίσουμε, καλώς ήρθατε, Εγώ σας βρήκα. να δούμε κάτι το οποίο εσείς λέτε στους ανθρώπους όπου βρίσκεστε και όπου απευθύνεστε και μιλάτε και έχετε και μάλιστα κοινό που σας παρακολουθεί. Και να πούμε ότι αυτή η κουβέντα τώρα με τον γιατρό εδώ έχει ένα ενδιαφέρον σε μια περίοδο που η ιστορία με τα φάρμακα, το κόστος, οι προμήθειες, οι επάρκειες, η δυνατότητα του συστήματος να τροφοδοτήσει με την αρκούσα, ας πούμε, και την αναγκαία περίθαλψη στον κόσμο, αποκτά μια πολύ δραματική επικαιρότητα. Έρχεστε λοιπόν να μας πείτε ότι το φάρμακο μπορεί και να λείψει. Μπορεί και να μην το χρειαστούμε. Μπορεί να υπάρχει άλλος δρόμος. Ο τρίτος δρόμος προς τον σοσιαλισμό. Ο τρίτος δρόμος προς την υγεία. Τον άλλο άστον. Κοιτάξτε, το πρώτο και το βασικό είναι ότι δεν είμαι ενάντια στην οποιαδήποτε αναγκαία επιτακτική φαρμακευτική αγωγή, αλλά θα πω κάτι χωρίς παρεξήγηση εντός εισαγωγικών. Εάν σταματήσουν να παίρνουν τα φάρμακα οι περισσότεροι ασθενείς, θα γίνουν και καλύτερα. Με ποιο τρόπο τώρα, κύριε Μουρούτη? Δηλαδή, είναι λάθος η συνταγή? Γιατί Όχι. λέμε για παράδειγμα για το μνημόνιο που είπαμε για τον τρίτο δρόμο κτλ. Ότι ναι, είναι λάθος η εφαρμογή, πρέπει να δούμε. Γιατί εφαρμόζουμε και μέτρα τα οποία είμαστε με το μαχαίρι στο λαιμό. Αλλά δίνεται μια ιατρική συνταγή. Πώς μπορούμε να σταματήσουμε Να σας εξηγήσω. αγωγή? Πρώτα απ' όλα, η ιατρική αγωγή είναι αναγκαία μέχρι στο σημείο που ο γιατρός θα βάλει τον ασθενή να γίνει υπεύθυνος για την υγεία του και όχι ανεύθυνος έτσι όπως τους διδάσκουν. Δηλαδή, έχουμε ένα διαβητικό ασθενή που παίρνει την ινσουλίνη ή παίρνει το φάρμακό του. Πρέπει να το πάρει. Είναι αναγκαίο. Ή ο υπερτασικός θα πάρει το υπερτασικό του. Αλλά όχι να το παίρνει για πάντα και να εφησυχάζεται και να έχει τον οχαδερφισμό και την υπερφύα αντίληψη. Παίρνω το φάρμακό μου, οπότε μπορώ να τρώω και να πίνω ό,τι κάνω. Είναι υποχρέωση του γιατρού να τον διδάξει και να επανατάξει μέσα στην υγεία. Ωραία. Πείτε μας λοιπόν, στο συγκεκριμένο παράδειγμα που μας δώσατε, ποιο είναι το επόμενο βήμα, ποια είναι η επόμενη μέρα? Επόμενη στιγμή είναι ο γιατρός πρέπει να βάλει τον πισινό του κάτω και να εξηγήσει στον ασθενή το γιατί έχει το ζάχαρο, το τι μπορεί να κάνει στον καθημερινό τρόπο ζωής του, έτσι ώστε σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, ακούστε τι πω, να αναστραφεί τελείως η ασθένεια. Τελείως να αναστραφεί. Ο διαβήτης, παραδείγματος χάρη, είναι 100% αναστρέψιμη ασθένεια. Τα καρδιακά νοσήματα κατά 99% μπορούν να αναστραφούν και να προληφθούν. Είχαμε μόνο πρόπερση 7 εκατομμύρια νεκρούς από υπέρταση, εκ των οποίων μπορούμε να τους σώσουμε όλους. Ο καρκίνος είναι η δεύτερη αιτία θανάτου. Και το 90% των καρκίνων μπορούν να προληφθούν και να αναστραφούν όταν και εφόσον αλλάξει ο τρόπος ζωής των ανθρώπων. Και αυτά είναι wow, που έλεγε και ο πρώην Υπουργός με το ένα νι. Είναι wow τα νέα, είναι τόσο καλά τα νέα που δυστυχώς συγκαλύπτονται, γιατί το σύστημα, προσέξτε. Τι νέα λοιπόν? Είναι διαιώνιση της ασθένειας και όχι προαγωγή υγείας. Υπάρχει ένα μήνυμα από την ιατρική επιστήμη που λέει ότι δηλαδή υπάρχει πρώτα απ' όλα ότι κάθε ασθένεια γνωρίζουμε. Ο άνθρωπος έχει μια καθημερινή συμπεριφορά, έχει μια νοοτροπία, έχει έναν τρόπο ζωής ο οποίος του επιβάλλει πολλές φορές να μην κάνει ενδελεχή έλεγχο και πρόληψη κτλ. Υπάρχουν και τα πρότυπα κοινωνικά που σου επιβάλλουν έναν τρόπο ζωής διατροφικό κτλ. Οι εξετάσεις δεν είναι πρόληψη. Οι εξετάσεις είναι διάγνωση. Αυτό είναι ένας άλλος μύθος. Πρόληψη σημαίνει ο τρόπος και η στάση που ζείτε εσείς. Η διάγνωση όμως δεν προβλέπει και την πρόγνωση. Αυτό που εγώ προσπαθώ να κάνω και δεν είναι κάτι καινούριο, είναι αυτό που η Ιπποκράτη ιατρική έχει κάνει, είναι το πιο φυσιολογικό, είναι ότι ο άνθρωπος πρέπει να αλλάξει τον τρόπο σκέψης του και αντίληψης για τον εαυτό του, για την οικογένειά του, για την κοινωνία. Γιατί πριν φτάσουμε, και με όλο το σεβασμό, προηγουμένως ήταν η κυρία Περιφερειάρχης εδώ πέρα, και ήθελα απλώς να πω, γιατί είδα εδώ πέρα τον θηροειδή λίγο πρισμένο, ότι θα πρέπει να προσέχει την υγεία της, αν θέλει να βοηθήσει τον κόσμο. Ότι αυτό που χρειάζεται πρώτα να ταχθεί είναι ο άνθρωπος, η καρδιά του ανθρώπου. Πριν φτάσουν τα πολιτικά, οικονομικά και κοινωνικά συστήματα να αλλάξουν, πρέπει να αλλάξει η καρδιά του ανθρώπου. Όταν δεν αλλάξει η καρδιά, στο πώς σκέφτομαι και στο πώς νιώθω στο συνάνθρωπό μου, τζάπα ψάχνω. Ωραία. Πρακτικά τώρα εφαρμόσουμε. Επειδή ένας μεγάλος άνθρωπος είχε πει ότι εμείς διαμορφώνουμε τις συνήθειες και οι συνήθειες στη συνέχεια μας διαμορφώνουν. Μας λέτε λοιπόν ότι εφόσον έχουμε διαμορφώσει εμείς τις συνήθειες, αυτές τις συνήθειες μας έχουν οδηγήσει στο ζάχαρο, μας έχουν οδηγήσει στην υψηλή χολυστερίνη. Είναι και αυτή η δεκαετία του 80 που είχε περάσει, τρώμε όλα τα παϊδάκια, τα κρέατα, τα κόκκινα κτλ. Και πίνουμε ένα αναψυκτικό light για να το ρευτούμε κιόλας. Λοιπόν, άρα αυτό δεν είναι η λύση. Η λύση λοιπόν είναι. Ποια η λύση? Αυτό που ονομάζω στα προγράμματα που κάνω, γιατί εγώ κάνω Αντάρτικο, είμαι ερετικός γιατρός, είμαι πάνω στα βουνά στον Όλυμπο και εκεί κάνω τα βιωματικά προγράμματα, τα οποία αυτά τα προγράμματα του Υπουργείου Υγείας Γερμανίας τα συνταγογραφεί. Οι Γερμανοί είναι τόσο μπροστά στην πρόληψη, οι Αμερικανοί. Τι είναι αυτά τα προγράμματα? Είναι βιωματικά προγράμματα μιας εβδομάδας που έρχονται οι άνθρωποι να δηλώνουν συμμετοχή, δεν έχουν πάσα νόσο και πάσα ασθένεια, και εκεί πέρα διδάσκουμε στους ανθρώπους θεωρία και πράξη μαζί, γιατί πολλή θεωρία ακυρώνει την πράξη, υπονείται. Θεωρία και πράξη, πώς και γιατί ασθενούν, και προσέξτε τώρα το καλύτερο, πώς και γιατί μπορούν να γίνουν τελείως καλά. Και αυτό που λέω. Όντας ασθενείς.
Βεβαίως και σε τελικό στάδιο. Τελικό στάδιο. Και με καρκίνους και με διαβήτη και με πάσα νόσο. Δεν υπάρχει αθεράπευτη ασθένεια. Υπάρχει αθεράπευτος ασθενής, είχε πει ο Ιπποκράτης. Δεν θέλω να ξέρω την ασθένεια του ασθενούς, θέλω να ξέρω το χαρακτήρα του ασθενούς. Σήμερα λέγεται ψυχονευρονοσιολογία στην ιατρική. Και τα καλά νέα στην ιατρική κοινότητα είναι ότι όποια ασθένεια σήμερα έχουμε τις 42.252 ασθένειες και σύνδρομα, είναι ένα πρόβλημα στο DNA. Δηλαδή κάποιο γονίδιο σε κάποιο χρωμόσωμα έχει μεταλλαχθεί και αυτό ονομάζουμε διαβήτη, καρκίνο, παχυσαρκία, σκλήρυνση κατά πλάκας, κατάθλιψη, Alzheimer. Ναι. Ξέρουμε σήμερα ότι επιγενετικά, δηλαδή όταν το περιβάλλον αλλάξει το γονιδίωμα, το γονίδιο μπορεί να αναστραφεί γιατί έχουμε πλαστικότητα πάνω στο DNA. Και αυτό μπορεί να αλλάξει. Είχαμε παρουσιάσει πριν από ένα χρόνο περιπτώσεις με τη βοήθεια του Λεωνίδα Καλλιδό, να τον καλημερίσουμε και από την εκπομπή που τον είχαμε δώσει πολύτιμο συνεργάτη, ανθρώπων οι οποίοι αρρώστησαν και με βάση το stop που έβαλαν στην ασθένεια, ενώ δηλαδή την διάγνωση, άλλαξαν για παράδειγμα τη διατροφή τους. Και ήταν εξαιρετική βελτίωση στο να μην αρρωστήσουν περισσότερο και να έχουν ανάσχεση και μιας επιθετικής ασθένειας σε μια από τις περιπτώσεις. Αυτό δηλαδή το καθημερινό διαιτολόγιο προγραμματισμένα βοηθάει ή είναι ένα από τα αντίμετρα? Η διατροφή ένας από τους πυλώνες, δεν είναι το βασικότερο. Η φυτοφαγική διατροφή. Γιατί πολλοί λένε παν μέτρων άριστον. Αυτό δεν ισχύει. Υπάρχει παντών μέτρων αρίστων. Από όλα τα άριστα με μέτρο. Έχει διαφορά. Η διατροφή παίζει ένα ρόλο. Παραδείγματος χάρη, ξέρουμε σήμερα ότι τα καρκινικά κύτταρα, όταν παίρνουν προωθητές για να ολαπλασιαστούν, να κάνουν. Που είναι για παράδειγμα η ζάχαρη. Που είναι το κρέας. Που είναι το κόκκινο κρέας. Όχι, το κρέας γενικά. Ναι. Το νούμερο ένα χημικό καρκινογόνο είναι το κρέας και η ζωική πρωτεΐνη. Και με ζωική πρωτεΐνη εννοώ και τα γαλακτοκομικά μαζί. Το νούμερο ένα χημικό καρκινογόνο χειρότερο για τις ουσίες που έχει το τσιγάρο. Όταν λοιπόν σταματάμε τη μύτωση των καρκινικών κυτάρων, αυτό είναι το 50% της θεραπείας. Άρα αρχίζουμε το κάπνισμα και κόβουμε το σουβλάκι. Είναι αθεράπευτος. Και να έρθει στον Όλυμπο δεν πρόκειται να το θεραπεύσει τον Χρήστο Παγώνη. Εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα με ανθρωπάκι. Εγώ δείχνω το δρόμο. Κανείς γιατρός δεν μπορεί να θεραπεύσει. Απλώς δείχνουμε το δρόμο. Άρα μας είπατε κάτι πολύ σημαντικό για να κλείσουμε, γιατί εδώ τώρα χρειαζόμαστε να σας ξαναδούμε με όλα αυτά τα οποία μας λέτε, είναι πολύ σημαντικά. Άρα πρέπει να εμπιστευτούμε τον γιατρό μας μεν, αλλά να αρχίζουμε να ψάχνουμε με τον γιατρό μας πώς θα αναστρέψουμε αυτές τις συνήθειες που μας οδήγησαν στο ιατρείο. Και απλώς να σας πω κάτι ρίστο εν παρόδο. Αυτό που χρειάζεται πρώτα, πριν να αλλάξει ο άνθρωπος τη διατροφή του, να κόψει το τσιγάρο, τις κακές έξεις που λέμε, για να αφήσει ένα πάθος, έλεγε ο φίλος μου ο Μιχάλης, πρέπει να βρεις ένα μεγαλύτερο πάθος. Αν έχεις ένα πάθος για θάνατο, θα σε οδηγήσει στο θάνατο. Πρέπει να βρεις ένα πάθος για ζωή. Πριν από 2 μήνες είχα σε ένα πρόγραμμα μια νεαρή κοπέλα, τραγουδίστρια, Μαρία το όνομά της, ένα πανέμορφο κορίτσι, υπέροχη ψυχή, η οποία είχε διαγνωστεί 9 μήνες νωρίτερα με καρκίνο του μαστού και είχε υποτροπιάσει. Όταν ήρθε στο πρόγραμμα, αν τη βλέπατε 9 μήνες νωρίτερα, θα λέγατε είναι διαφορετικοί άνθρωποι. Η χημειοθεραπεία την είχε λιώσει. Όταν έκατσα να μιλήσω μαζί της, γιατί έχουμε αυτό που λέμε διαπροσωπική ιατρική, δεν είναι copy-paste. Το γιατί εσείς και εσείς μπορεί να έχετε το διαβήτη ή την υπέρταση, είναι διαφορετικές παράμετροι. Γιατί είστε μια ζωντανή ψυχή, δεν είστε μια μάζα με κρέας. Και αυτό η ιατρική δυστυχώς το έχει αφήσει στην άκρη. Και είναι λυπηρό. Όταν έκατσα να μιλήσω μαζί της, ξέρετε τι, κλαίγοντας με οδυρμό γοηρά αυτή η κοπέλα που έχανε τη ζωή της, μου λέει, όταν διαγνώστηκε ο καρκίνος, ένα μήνα νωρίτερα είχα παντρευτεί τον άνθρωπο που αγαπούσα και ήμουν ερωτευμένη. Με το που έγινε η διάγνωση, την παράτησε και έφυγε. Και γυρνάει και μου λέει, κλαίγοντας, γιατί να ζήσω, γιατρέ? Αν ο άνθρωπος δεν έχει νόημα για τη ζωή του και αληθινή σημασία και δεν επιδιώξει τη χαρά και την ευτυχία εις πείσμα των περιστάσεων, 12.000 αυτοκτονίες έχουμε στην Ελλάδα. Και οι προσπάθειες είναι περισσότερες. Και δεν αυτοκτονούν από την οικονομική κρίση. Αυτό πρέπει να το πούμε. Είναι ένας μύθος ότι η οικονομική κρίση οδηγεί. Αυτό είναι stress factor. Ξέρετε γιατί οι Έλληνες αυτοκτονούν? Γιατί χάσαν το νόημα στη ζωή. Αλλά το χάσαν το νόημα όχι γιατί έχουν οικονομικά προβλήματα, γιατί η οικονομία και η πολιτική και το Θεαθήνα και το Matrix που ζούσαμε νόμιζαν ότι είναι η αξία της ζωής μας. Ενώ η αξία προσδιορίζεται από κάτι άλλο. Λοιπόν, Κωνσταντίνος Μούρος, κοντά μας, φυσίατρος, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας έχετε ανοίξει έναν ορίζοντα που πρέπει να τον δούμε με μεγαλύτερη ευκρίνεια. Και εδώ στην Αθήνα σας συναντούμε κάπου, γιατί μας είπατε ότι είστε εκτός. Ναι, είμαι εντός εκτός από αυτά. Χθες και σήμερα 5,5 ώρα είμαι στο Χολαργό, στο Μίκη Θεοδωράκη έχω διαλέξει, και αύριο στη Γλυφάδα στις 10 ώρα το πρωί. Χθες διαλέξεις, ο Τζάπα ζει. Δωρεάν είσοδος λοιπόν. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μουρούτη. Και αυτό είναι καλό για την υγεία, το τζάμπα. Γεια σας. Λοιπόν, Πιέρο Τζανετάκο, πού πάμε, Νίκο Παραλαμβάνη? Διάλειμμα. Να ανοίξουμε πολιτική ατζέντα αμέσως μετά.